Στον κόσμο των ειδόλων κυριαρχούν πάρα πολλές φιγούρες. Αθλητές, τραγουδιστές, θεοί, σούπερ ήρωες και άλλες διάφορες δεσιμότητες που ούτε και εσύ ο ίδιος θυμάσαι γιατί καλά κατέληξαν να είναι διάσημοι. Υπάρχει όμως ένας άνθρωπος στον οποίο του έδωσες άφεση για όλες τις αμαρτίες και τον αγάπησες όσο τίποτα. Γιατί από τραγουδιστής έγινε σούπερ ήρωας και από σούπερ ήρωας μπήκε μέσα στη Sega κονσόλα σου ώστε να πάρεις εσύ τον έλεγχο και μαζί με αυτόν να ανακαλύψεις το κακό. Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι η ιστορία του Michael Jackson και της Sega. Ξεκινώντας την καριέρα του μόλις 12 ετών, καταφέρνει ήδη να ξεχωρίσει στο οικογενειακό group Jackson 5 και μέχρι τα 20 βγάζει το πρώτο του solo album Off the Wall, το οποίο βγαίνει πρώτο σε πωλήσεις με πάνω από 20 εκατομμύρια και μέσα στα 80's ο Michael Jackson γίνεται ο βασιλιάς της pop. Επιτυχίες όπως το Billie Jean, Beat It, Bad, Thriller και πάρα πολλά άλλα τραγούδια τον πλαισιώνουν ως το απόλυτο είδωλο της pop μουσικής. Στα τέλη της δεκαετίας του 80, ο Michael Jackson έχει κυριαρχήσει σε ολόκληρο τον κόσμο. Και έτσι το 1988 αποφασίζει να φτιάξει την Neverland, μια τεράστια έκταση 11.000 στρεμμάτων, η οποία είχε και την προσωπική του οικία, το παλάτι του δηλαδή, ένα άλλο να πάρει για να καλωσορίζει τους μικρούς του φίλους, δεν θα σχολιάσουμε παραπάνω σε αυτό, και κάτι το οποίο μπορεί και να μην ήξερες. Ένα κτίριο το οποίο ήταν αφοσιωμένο μόνο σε arcade coin-ops της Sega. Περιττό να σου πω ότι σε τεχνολογικό επίπεδο όλα τα arcade που είχε ήταν η τελευταία λέξη της τεχνολογίας από τη Sega, με αγαπημένο του το R360, το οποίο κυκλοφορούσε με τίτλους όπως το G-Lock Air Battle το 90, Rad Mobile 91 και Wing War το 94. Ο Michael Jackson περνάει ατελείωτες ώρες παίζοντας arcade παιχνίδια από τη Sega. Τα games γίνονται το πάθος του σε τέτοιο βαθμό που αποφασίζει να επισκεφθεί τη Sega Ιαπωνίας και να γίνει μάλιστα φίλος με τον Hisashi Suzuki, μηχανικό των arcade μηχανημάτων που έβγαζε η Sega εκείνη την εποχή. Σε μία από τις βόλτες του στα γραφεία της Sega, το ενδιαφέρον του κερδίζει το Outrun. Το soundtrack σε αυτό το παιχνίδι της Sega ήταν τόσο καλό που κάνει τον Michael να ρωτιέται ποιος έγραψε μια τόσο καλή μουσική. Η έκπληξή του λοιπόν είναι πολύ μεγάλη όταν αντιλαμβάνεται ότι μια ομάδα μουσικών developers που είχε η Sega είχε χρησιμοποιήσει υπολογιστές για να φτιάξει τη μουσική στο Outrun. Τότε του ανοίγει η αντίληψη και ο δρόμος πλέον είναι προφανές. Η συνεργασία του Michael Jackson και της Sega πρέπει να είναι άμεση. Λίγα χρόνια πριν, το 1988, είχε κυκλοφορήσει μια ταινία, μια ανθολογία από 8 μικρά φιλμ, τα οποία ήταν χορογραφίες από τα βίντεο κλιπ του με την ονομασία The Moonwalker. Μια ταινία την οποία την έβλεπα συνέχεια μικρός και αν δεν καταλάβαινα χριστό τι έβλεπα, γουστάρα πάρα πολύ να βλέπω τον Michael Jackson να γίνεται σούπερ ήρωας και να μεταμορφώνεται σε ρομπότ και να σώζει τελικά αυτά τα αθώα παιδάκια τα οποία ήταν φίλοι του. Έτσι λοιπόν το Moonwalker γίνεται ο προφανής τίτλος για το πρώτο παιχνίδι που θα κάνει ο Michael Jackson συνεργασία με τη Sega και θα βγει σε arcade coin-op. Το πρώτο παιχνίδι λοιπόν που φτιάχνει είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει εξαιρετικά animations. Ο Michael Jackson χρησιμοποιεί χορευτικές κινήσεις και αυτό πρέπει να γνωρίσουν ότι δεν έχει καμία σχέση με τα Moonwalker που κυκλοφόρησαν λίγο αργότερα σε Mega Drive και Master System. Ολόκληρη η πρόταση του Michael Jackson για το παιχνίδι The Moonwalker
ήταν όλοι και όλοι γραμμένοι σε μια κόλλα Α4. Πράγματα τα οποία τα μαθαίνουμε από τον Ropiyako Tsurumi, ο οποίος ήταν σχεδιαστής και παραγωγός της Sega εκείνη την εποχή. Δεν υπήρχαν πολλές ιδέες για να αναπτυχθεί ένα παιχνίδι με πρωταγωνιστή, τον Michael Jackson. Γι' αυτό η Sega δανείστηκε στοιχεία από το Shinobi και έτσι ο Michael Jackson άρχισε να περιφέρεται πετώντας το καπελάκι του σαν να πετάει ένα shuriken. Ωστόσο, οι βετεράνοι προγραμματιστές της Sega ανέλαβαν από ένα σημείο και μετά κατά την ανάπτυξη του παιχνιδιού και δημιούργησαν ένα υπέροχο παιχνίδι, όπως βέβαια μπορείτε και εσείς να δείτε στο παράθυρο δίπλα μου. Καθηλωτικό ενδιαφέρον έχουν οι υποδείξεις που έκανε ο Michael Jackson στους προγραμματιστές της Sega. Και ο Tsurumi συγκεκριμένα μας λέει: ο Michael Jackson συμμετείχε ενεργά στον τίτλο, μιλώντας μαζί μου και δίνοντας μου ιδέες για τα επόμενα επίπεδα. Ενώ παράλληλα έδειχνε σεβασμό στις αποφάσεις των προγραμματιστών, κάτι το οποίο μου έφερε πρωτόγνωρη έκπληξη. Ενώ θυμάται ακόμα το Michael να λέει χαρακτηριστικά: μη σκοτώνεις τους εχθρούς σου, εξάγνισέ τους. Αυτό ήταν οδηγία. Ήταν ένας άνθρωπος γεμάτος αγάπη, λέει ο Tsurumi. Αν και ο Tsurumi επαναφέρει πολλές φορές ότι η συνεργασία με τον Michael Jackson ήταν αρκετά δύσκολη, ωστόσο αυτό που έχει να θυμάται ήταν το πόσο γεμάτος αγάπη ήταν ο Michael Jackson, αλλά και την ισότιμη αντιμετώπιση που έδειξε απέναντι στους προγραμματιστές της Sega. Ένα άλλο όμως τεράστιο όνομα στη Sega εκείνη την εποχή, ο αρχιτέκτονας του PlayStation Mark Cerny, έχει να θυμάται από τις συναντήσεις του με τον Michael Jackson. Ήταν ένα τεράστιο αστέρι στην Ιαπωνία εκείνη την εποχή. Όταν ο κόσμος μάθαινε για τις επισκέψεις του Michael Jackson στη Sega, το κτίριο περικυκλινόταν από τόσο κόσμο που το μάτι σου χανόταν στο πλήθος. Και συνεχίζει. Ήταν σαν να συνέβαινε μια αποκάλυψη από κάποια ταινία ζόμπι. Έπρεπε να φτιάχνουμε συνεχώς ένα ανθρώπινο τείχος γύρω του, έτσι ώστε να του δίνουμε λίγη ιδιωτικότητα. Περιέργως κατέληξα εγώ να είμαι ο ξεναγός του. Ήξερα τα καλύτερα αγγλικά από οποιονδήποτε άλλο στην εταιρεία και συχνά πυκνά πηγαίναμε στο λόμπι του πρώτου ορόφου, όπου είχαμε όλα τα μεγάλα arcade παιχνίδια τα οποία είχε κατασκευάσει ο Yu Suzuki. Όταν κατεβαίναμε στο λόμπι, όλοι οι άνθρωποι έτρεχαν μόνο και μόνο για να τον αντικρίσουν. Αν και οι εκδόσεις του Moonwalker στο Mega Drive και στο Master System είναι αυτές που τελικά θυμούνται οι gamers, παρόλα αυτά πρέπει να ξέρεις ότι η arcade έκδοση ήταν ένα πολύ καλύτερο παιχνίδι. Αρχικά είχαμε μια καλύτερη προοπτική σε 3/4 έναντι του κλασικού 2D side-scrolling που είχαμε στις κονσόλες. Τα animations και ο ήχος ήταν σημαντικά καλύτεροι στο arcade, ενώ όπως είπαμε και πριν, η έκδοση στις κονσόλες θύμιζε κατά πολύ το Shinobi της Sega. Ο τρόπος με τον οποίο ο Michael Jackson χόρευε, έκανε επίθεση στους εχθρούς, μεταμορφωνόταν και σκόρπαγε τη μαγεία του για να τους εξαγνίσει εν τέλει, ήταν κατά πολύ πιο μαγευτικός στην έκδοση του arcade. Το 1992 λοιπόν, η ομάδα της Sega Amy5 δημιουργεί το απόλυτο arcade για την εποχή, το AS-1. Αυτό βέβαια πέφτει στην αντίληψη του Michael Jackson, ο οποίος χρησιμοποιώντας τη Ιαπωνέζα συνεργάτηδά του, είχε Ιαπωνέζα συνεργάτη για να μιλάει με τη Sega, Νίνα Σακαζάκη, τους γνωστοποιεί ότι θέλει ο ίδιος να φτιάξει ένα παιχνίδι για το AS-1, ενώ τους λέει ότι πιστεύει πως θα είναι το καλύτερο arcade που έχει κυκλοφορήσει στον κόσμο μέχρι τότε. Το μηχάνημα διέθετε μία οθόνη 360 μοιρών, υδραυλικό τιμόνι, και ο Michael Jackson θα ήταν ο navigator που θα βοηθούσε τους μικρούς πιλότους στο ταξίδι τους στο διάστημα. Η Sega τα ακούει σκεπτόμενη όλα αυτά και αναλογίζεται πως τα λεφτά για τα πνευματικά δικαιώματα είναι άπειρα. Οπότε με ευγενικό τρόπο εξηγεί στο Michael Jackson ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να γίνει διότι δεν μπορούν να πληρώσουν. Η απάντηση όμως από τον Michael Jackson είναι αποστημωτική. Δεν με ενδιαφέρουν καθόλου τα χρήματα. Θα κάνω τα πάντα δωρεάν. Και έχω να πω ένα πράγμα. Michael Jackson, είσαι gamer. Τι σημαίνει λοιπόν το δωρεάν σε νούμερα? Χρεώνει τη Sega μόνο τα λειτουργικά έξοδα για τις εγγραφές στα δύο στούντιο, οι οποίες ήταν απαραίτητες για να συμμετάσχουν στο παιχνίδι. Το κόστος ανερχόταν στα $50,000. Για να καταλάβεις τη χαοτική διαφορά, είχε χρεώσει στη Disney για το Captain EO, μία μικρού ταινία, το ποσό των $70 εκατομμυρίων. Στο AS-1 κυκλοφορούν δύο τίτλοι με τον Michael Jackson. Τα Michael Jackson in Scrabble Training και Μεγαλόπολης Tokyo City Battle. Αν και οι δύο τίτλοι καταφθάνουν με καθυστερήσεις, παρόλα αυτά ο Michael Jackson δείχνει την απόλυτη υπομονή έτσι ώστε να βγει σωστό το αποτέλεσμα. Το Michael Jackson in Scrabble Training βάζει τους νεαρούς πιλότους, τους gamers δηλαδή που πηγαίνανε μέσα στο AS-1, να πιλωτάρουν ένα διαστημόπλιο 8 θέσεων, όπου εκεί ο Michael Jackson ως άλλος navigator θα τους βοηθήσει στην απογείωση, στο πιλωτάρισμα, στην αποφυγή εμποδίων, αλλά και στην προσεδάφιση του αεροσκάφους. Ενώ το Μεγαλόπολης ήταν μία ταινία μικρού μήκους, ένα tech demo που από όλη την έρευνα κατάλαβα ότι ποτέ δεν ολοκληρώθηκε σαν παιχνίδι.
Το 1993 έρχεται η ώρα του Sonic 3 και εκεί ο Χασάshi Σουζούκι προτείνει στον Michael Jackson να γράψει τη μουσική για το Sonic 3. Ο Michael δέχεται αμέσως και φυσικά αφιλοκερδός. Με τη συμφωνία όμως, ένα κάποιο μέρος των εσόδων να πάει για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Ο Michael και η ομάδα του ξεκινάει να επεξεργάζεται κάποια ήδη υπάρχοντα κομμάτια και να τα μετατρέπει σε μουσική για το Sonic 3. Ωστόσο, αυτό το remix φαίνεται να μην πηγαίνει τόσο καλά και ο τελειομανής Michael Jackson δεν μένει ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα, με αποτέλεσμα όλα τα κομμάτια να διαθετούν χωρίς καμία αναφορά στο όνομα του Michael. Μετά το Sonic 3 έρχεται ένα μεγάλο πλήγμα στην καριέρα του Michael. Οι καταγγελίες για τα σεξουαλικά σκάνδαλα, τα οποία μπαίνουν στη μέση και παγώνουν την όλη συνεργασία που είχε αναπτυχθεί ανάμεσα στο Michael και τη Sega. Η Sega φτάνει στο βαθμό να διαθέσει σε ιδιοκτήτες του AS1 μία έκδοση του Scrum Training, η οποία δεν περιλαμβάνει μέσα του Michael Jackson, έτσι ώστε να έχουν τη δυνατότητα να απεγκαταστήσουν την έκδοση με τον Michael Jackson αν υπήρχε κάποια γενικότερη δυσφορία από πολιτεία σε πολιτεία. Και αυτό είναι μόνο η αρχή του κακού. Τα σχέδια για το Moonwalker 2 που θα ερχόταν σε Mega Drive μπαίνουν στο σιρτάρι, ενώ ένα ακόμα παιχνίδι το οποίο αναπτυσσόταν και σχεδιαζόταν από τον Michael Jackson, το Michael Jackson's Ghost, ακυρώνεται από τη Sega χωρίς να δώσει κάποια συγκεκριμένη αιτιολογία. Και δυστυχώς κανένα παιχνίδι δεν δημιουργείται πέρα από κάποιες εμφανίσεις του Michael Jackson, δηλαδή παρηγοριά στον άρρωστο από τη Sega, στα παιχνίδια Space Channel 5 το 1999 και στο Ready to Rumble Boxing Round 2, όπου τον περιλάμβανε μεταξύ των celebrities στο Dreamcast. Τώρα τι να λέμε, παιχνίδια που δεν είχαν σε καμία περίπτωση τη μαγεία που είχαμε στα παιχνίδια του Moonwalker, αλλά και στο soundtrack του Sonic. Και βέβαια η ηρωνία με τα σεξουαλικά σκάνδαλα είναι ότι τα ξεχνάμε μετά θάνατον, όπου εκεί επιχειρήσαν να κυκλοφορήσουν δύο παιχνίδια, με το πρώτο παιχνίδι μάλλον να κυκλοφορεί, το Michael Jackson The Experience, και ένα άλλο παιχνίδι από τη Sega, MMO, το οποίο λεγόταν Planet Michael, να μένει για πάντα στο σιρτάρι. Πράγματα κουλά, τι να σας πω. Ο Michael, αν και ένας θεός της μουσικής, ήταν ένας gamer σαν και εμάς. Αγάπησε τόσο πολύ τη Sega, αλλά και η ίδια η Sega επηρεάστηκε από τον Michael Jackson πολύ πιο πριν. Πρέπει να ξέρεις πως ο Sonic είναι απευθείας επηρεασμένος από τον Michael Jackson, όπως άλλωστε μας λέει και ο δημιουργός του, Ναότο Οσίμα. Όλη αυτή η cool άβρα του Sonic έχει πάρθει από τον Michael Jackson. Όπως επίσης και τα παπούτσια που φοράει ο Sonic είναι μοιρασμένα τα παπούτσια που φοράει και ο Michael Jackson στο βίντεο κλιπ Bad. Βέβαια, το κόκκινο χρώμα ήρθε ως πινελιά από τη Sega για να δείξει ότι ο χαρακτήρας αγαπάει την ταχύτητα. Ενώ, ακόμα και σήμερα στο Yakuza 0, ο Miracle Johnson είναι μια απευθείας αναφορά από τη Sega στον Michael Jackson. Τον Ιούνιο του 2009, ο Michael Jackson επιλέγει να πεθάνει και να γίνει για πάντα ένα αθάνατο είδωλο του παγκόσμιου μουσικού στερεώματος. Μέσα στην καλλιτεχνική του καριέρα είπε αλήθειες οι οποίες πονέσανε το σύστημα, το οποίο ελέγχει τα πάντα μέσα από τη σκιώδη κυβέρνηση αυτού του κόσμου. Όμως με τον Michael δεν τα κατάφερε, γιατί το πνεύμα ήταν τόσο ελεύθερο που ήταν αδύνατο να ελεγχθεί από όλες τις γνωστές και άγνωστες μορφές εξουσίας αυτού του κόσμου. Sadly, we live in a state of fear. Every day we hear of war on the news, on the radio and television. In the newspapers, always of war. We hear of nations hurting each other, of neighbors hurting each other, of families hurting each other, and of children killing each other. We must learn to live and love each other before it's too late. We have to stop the hating. We have to stop living in fear of our own neighbors. We can make a change in the world. Together we can help to stop racism. Together we can help to stop prejudice. We can help the world live without fear. It is our only hope. And without hope, we are lost.